Για σας που ψάχνετε το ιδανικό γοβάκι, πέδιλο ή peep-toe, η Divina είναι η εταιρεία που εξειδικεύεται στο καλό χειροποίητο νηφικό και βραδινό υπόδημα. Όλα τα σχέδια από την κολεξιόν της μπορούν να κατασκευαστούν σε όποιο χρώμα και υλικό επιθυμείτε, στο ύψος τακουνιού που σας βολεύει και με το στολισμό που σας αρέσει. Με τη βοήθεια της σχεδιάστριάς μας Λίνας Ραπτοπούλου, βρείτε το ιδανικό ζευγάρι που ταιριάζει στο πόδι σας και κάντε το παραγγελία στα μέτρα του ποδιού σας για ένα πιο άνετο αποτέλεσμα σε νούμερα από 33 έως 43 στα γυναικεία και από 39 έως 50 στα ανδρικά. Για τον σύγχρονο άνδρα η Divina σχεδίασε τη σειρά Divina Uomo, ενώ ταυτόχρονα δημιούργησε και κολεξιόν για παπούτσια χορού, Latin, τάγκο και φλαμέγκο. Περισσότερα σχέδια μπορείτε να δείτε στο site www.divina.com.gr, στην επίσημη σελίδα στο Facebook Divina Shoes και από κοντά κλείνοντας ένα ραντεβού στο 210 2771 230.